Δεν υπάρχει πρόταση τώρα. Δέχεται με τα αέρια να ενταχθούμε εκεί πέρα. Και μας αφήνει πάρα πολύ μεγάλα περιθώρια και βέβαια μας δίνει το δικαίωμα να αγωνιστούμε για παραπάνω σε πάρα πολλά επίπεδα. Έχουμε δρόμο δηλαδή μπροστά. Αυτό το ξέρετε. Εντάξει. Αυτή είναι η πρόταση. Ό,τι και δουλεύουμε τη χώρα μέσω email, δεν ξέρω τι με το πιο ψηλό κόστος υπάρχει. Μπορεί να στείλετε αύριο μεθαύριο ένα με ανάλυση των αποτελεσμάτων της κυβερνήσης σήμερα. Θα γίνει. Μα θα γίνει αυτό. Θα γίνει αυτό. Μα ούτως ή άλλως θα γίνει. Είτε ήταν θετικά είτε ήταν αρνητικά, θα ενημερωθούν. Για ποια πόρτα θα χτυπήσουμε και να δείξουμε την πόρτα. Το είπαμε ήδη. Θα το καταγράψουμε. Και θα ενημερωθούν όλοι οι σύνδεσμοι ποιος ήταν ο ρόλος ο σημερινός και ποια η συνάντηση και ποια τα αποτελέσματα. Απλώς σας τα αναφέρω εδώ πέρα τα αποτελέσματα της συνάντησης, αυτά που ήταν. Αυτά γι' αυτό μας άφησε κάποια ελπιδοφόρα μηνύματα, αν θέλετε, όσον αφορά, γιατί είναι με το Συμβούλιο της Επικρατείας, το αναφέρει ρητά. Και φτάσαμε στο σημείο, γιατί ήταν να κατεργηθούν και οι άδειες, αν θυμάστε στην αρχή. Και γνωμοδότησε το ίδιο το Συμβούλιο της Επικρατείας να μην καταργηθούν, γιατί κρίνεται επικίνδυνο το επάγγελμα του υδραυλικού. Έτσι, επειδή είναι τα αέρια, γιατί τώρα έχουν ενταχθεί σε μια ειδικότητα 4 ενότητες αερίου και κρίνεται άκρως επικίνδυνο. Αλλά δεν είναι αρμόδιος ο συγκεκριμένος υπάλληλος η υπηρεσία εδώ να μπορέσει. Άρα αν το ψάξουμε το θέμα, επίσης θα ενημερωθείτε και ενημερωθήκατε για το συγκεκριμένο πράγμα, γιατί κάνουμε και γιατί το κάνουμε. Δεν θέλουμε να πάρουμε μια φούσκα την επόμενη φορά. Λοιπόν, να ξέρουμε ακριβώς τι κάνουμε. Γιατί εδώ είναι εντός εισαγωγικών. Μας ξεκαθάρισε ότι η διαδικασία καταχώρησης της υπεύθυνης δήλωσης για την σύνδεση των δικτύων των κτηρίων με τα δίκτυα κοινής ωφέλειας δεν εμπίπτει στο μνημονιακό καθεστώς. Άρα έχουμε να παλέψουμε πολιτικά πια. Πρέπει να πιέσουμε πολιτικούς. Δεν έχουν τη δικαιολογία να μας λένε ήταν όρος του μνημονίου να μην κατατίθεται η υπεύθυνη δήλωση αυτή στην κάθε πολεοδομία για να σχεδιάζεται το κτίριο. Άρα είναι σίγουρο. Οπότε έχουμε πολλά περιθώρια πλέον πολιτικά να ασκήσουμε πίεση στους βουλευτές και στο συγκεκριμένο υφυπουργό να βάλει σε μια διάταξη αυτήν ακριβώς την παράγραφο που μας λείπει. Από το άρθρο 7, παράγραφος 4. Η υπεύθυνη δήλωση να κατατίθεται για να συνδέονται τα δίκτυα. Αυτό που ίσχυε μέχρι σήμερα. Λοιπόν, αυτό τελικά δεν το χάσαμε. Και δεν το χάσαμε γιατί δεν είναι στο καθεστώς του μνημονίου. Αυτό είναι το πιο θετικό που ακούσαμε σήμερα. Άρα υπάρχει ελπίδα δηλαδή. Απλά είναι διαφορετικές υπηρεσίες. Αυτό είχε να κάνει με τις άδειες, με την αδειοδότηση και με τις προϋπηρεσίες. Και η άλλη υπηρεσία η οποία έχει ξεφύγει κάπου και έχει υποθεί κάπου και δεν την ξέρανε, ούτε αυτοί οι ίδιοι. Λοιπόν, έχει την αρμοδιότητα αυτή. Οπότε μιλάμε για όχι αγώνα, δηλαδή είναι κινήσεις οι οποίες πρέπει να γίνουν. Και μάλλον άμεσα. Είδαμε το προσχέδιο, το είχαν μέσα. Υπάρχει, αυτό είναι δεδομένο. Η ήθικη είναι τελειωμένη. Η ήθικη υπάρχει, δεν αλλάζει τίποτα. Η υπεύθυνη δήλωση παραμένει. Το πρόβλημά μας είναι να περνάει και μέσα από τα σωματεία. Το έχουμε πει. Και τις πολεοδομίες. Και τις πολεοδομίες. Αυτό όμως δεν εμπίπτει στην αρμοδιότητα του. Αυτό το Υπουργείο. Ο θεσμός της υπεύθυνης δήλωσης, της έκδοσης υπεύθυνης δήλωσης, υπάρχει το πρώτο πρόβλημα. Υπάρχει. Το θέμα το δικό μας είναι να διατηρηθεί η διαδικασία μέσω του συνδέσμου. Αυτό είναι το δύσκολο. Αυτό όμως θα πρέπει να το πιέσουμε. Αυτό απαγορεύει. Το απαγορεύει. Η Τρόικα μου βάζει το ποδολιά. Το μέσα και το 38-44 το απαγορεύει. Και το Συμβούλιο της Επικρατείας εφάρμοσε τον νόμο. Άρα λοιπόν να πιέσουμε. Έτσι, αυτό είπε. Έχει να δει. Δεν έχει τελειώσει. Διατηρείται. Όσο πολεοδομίες ήταν διατηρείται μέχρι στιγμής και θα δούμε στην πορεία. Το θετικό σας είπα, το θετικό εγώ που πήγα σήμερα τη συνάντηση με το επάγγελμα
κατατάχθηκε με απόφαση του ΣΤΕ στα επικίνδυνα επαγγέλματα. Επικίνδυνα επαγγέλματα. Που σημαίνει ότι την άδεια δεν μπορεί να την πάρει κανείς από το επάγγελμα. Εντάξει. Είναι υπήρχε από ένα σεμινάριο κτλ. Αυτά δεν θα γίνουν σε καμία των περιπτώσεων. Αυτό. Κατοχυρώθηκε πολύ περισσότερο το επάγγελμα.